Γεια σας, ονομάζομαι Θεοχαράκη Πασχαλίνα. Είμαι φιλόλογος και διδάσκω το μάθημα των νέων ελληνικών στην Γ και στη Β ΕΠΑΛ. Έχω δύο κοινότητες, νέα ελληνικά Γ ΕΠΑΛ και νέα ελληνικά Β ΕΠΑΛ. Η κοινότητα αυτή αποτελείται από... Είμαι κάτοχος εγώ και αποτελείται από 8 μέλη, τα οποία είναι όλα μέλη, αλλά θα μπορούσα από εδώ να τους δώσω και το ρόλο του κατόχου. Σε αυτή την κοινότητα έχω κάνει μια σημαντική δημοσίευση και την έχω καρφιτσώσει ώστε να το βλέπουν όλοι. Είναι το καλωσόρισμα και σε αυτή τη δημοσίευση οι μαθητές μου αντιδρούν αναλόγως. Επίσης έχω αναρτήσει κάποια αρχεία που αφορούν γενικά την ύλη και τις οδηγίες διδασκαλίας των μαθημάτων καθώς και τους στόχους του μαθήματος και έχω δώσει και μια φωτογραφία. Έχω φωτογραφίες. Έχω κάνει και ανακοίνωση σχετικά με το πρόγραμμα των μαθημάτων, ποιες μέρες και ώρες και οι μαθητές αντιδρούν αναλόγως. Μάλιστα, επειδή είχαν και κάποιες απορίες, είχα προγραμματίσει μία εκδήλωση, μία σύσκεψη, στην οποία μπορούσαν οι μαθητές μου να πατήσουν τη συμμετοχή και να συμμετάσχουν. Η εκδήλωση αυτή έγινε με τη δημιουργία συμβάντος, έγραψα τον τίτλο «Επίλυση απορριών» και επίσης έδωσα κάποιες λεπτομέρειες, μέρα και ώρα και πάτησα το αποστολή. Με την αποστολή δημιουργήθηκε το συμβάν και μπορούσα να αντιγράψω το σύνδεσμο για να προσκαλέσω και τους γονείς. Στην νεοελληνική γλώσσα έχω αναρτήσει το κατάλληλο υλικό και οι μαθητές μου με ρωτούν σχετικά με αυτό. Στο μάθημα της λογοτεχνίας, που θα είναι και το πρώτο μάθημα, έχω δημοσιεύσει μια ιστοσελίδα που οι μαθητές μπορούν να περιηγηθούν για να βρουν στοιχεία για το Μουσείο Καβάφη. Έχω κάνει μια ανακοίνωση πότε είναι το πρώτο μάθημα της λογοτεχνίας. Έχω δώσει και κάποιες ιστοσελίδες για να βρουν στοιχεία για τον ποιητή Καβάφη. Το ίδιο έκανα και για την παραγωγή λόγου και όσον αφορά την παράδοση εργασιών, έκανα την ανακοίνωση ότι εδώ είναι ο φάκελος εργασιών, δεν μπορούν να αναρτούν όλες τις εργασίες τους και μάλιστα έκανα και μια σημαντική δημοσίευση ότι μπορούν να αναρτήσουν την εργασία τους σε αυτή την φόρμα που έχω δημιουργήσει. Με τους μαθητές μου επικοινωνώ με τη συνομιλία για να επιλύσω τις απορίες είτε ατομικά, επιλύνοντας απορίες ή αναθέτοντας ατομικές εργασίες, είτε ομαδικά, όπως ομάδα 1, δίνοντας κάποιο υλικό για να μελετήσουν και στοιχεία για τις ομαδικές εργασίες. Επίσης, αν οι μαθητές έχουν απορίες, μπορώ από εδώ να κάνω μία άμεση σύσκεψη. Αυτή η ομάδα αποτελείται από 2 μέλη. Στο ημερολόγιο του μαθήματος έχω προγραμματίσει τις συσκέψεις, που στην ουσία είναι τα μαθήματα, και μάλιστα έχω ρυθμίσει ώστε αυτά να επαναλαμβάνονται μέχρι το τέλος της χρονιάς. Της σχολικής χρονιάς. Οι μαθητές μου έχουν δεχτεί τον προγραμματισμό, τον έχουν προσθέσει στο δικό τους ημερολόγιο και έχουν απαντήσει αν θα συμμετέχουν στα μαθήματα ή όχι. Από το ημερολόγιο τους μπορούν να πατούν το κάθε μάθημα και να πατούν συμμετοχή ή να κάνουν copy το link και να το στέλνουν και σε άλλους μαθητές αν θέλουν να συμμετέχουν. Τώρα, αν εγώ θέλω να συμμετέχω στη σύσκεψη κάποιου άλλου με αναγνωριστικό, γράφω εδώ το αναγνωριστικό και πατώ συμμετοχή και συμμετέχω. Ή μπορεί εγώ να αποστείλω στους μαθητές μου μόνο το αναγνωριστικό μιας σύσκεψης και αυτοί θα χρησιμοποιήσουν αυτό το μενού και θα πατήσουν συμμετοχή όπως φαίνεται εδώ. Από εδώ γίνεται ο προγραμματισμός των συσκέψεων. Αν θέλω να δημιουργήσω μία σύσκεψη, δίνω έναν τίτλο στη σύσκεψη αυτή και πατώ δημιουργία και δημιουργείται ένα νέο meeting, μία νέα σύσκεψη. Από εδώ πατώ τη συμμετοχή για να συμμετέχω, αλλά από εδώ μπορώ να αντιγράψω το link και να το αποστείλω στους μαθητές μου για να συμμετέχουν. Λοιπόν, σε μία σύσκεψη που δημιουργήθηκε, πατώ συμμετοχή. Εδώ ρυθμίζω την κάμερα, τα φίλτρα παρασκηνίου, αυτό που φαίνεται πίσω από μένα και τον ήχο. Πατώ συμμετοχή τώρα. Οι μαθητές μου ήδη έχουν δεχτεί το link της σύσκεψης και περιμένουν να τους αποδεχτώ εγώ από μέσα στο meeting. Από εδώ βλέπω ποια άτομα μπαίνουν μέσα και μπορώ να απενεργοποιήσω τα μικρόφωνά τους.
Από εδώ γίνεται η συνομιλία, το chat, στέλνω μηνύματα και αυτά είναι φανερά σε όλα τα μέλη της σύσκεψης. Από εδώ μπορώ να σηκώνω το χέρι και να κάνω διάφορες αντιδράσεις. Από την προβολή μπορώ να αποφασίσω πώς θα προβάλλονται τα βίντεο μέσα. Από τα περισσότερα μπορώ να αντιγράψω τις πληροφορίες της σύσκεψης και να τις αποστείλω σε όποιον άλλον θέλω να συμμετέχει. Επίσης να βάλω χρονοδιακόπτη, να ρυθμίσω τον ήχο, να ρυθμίσω να εμφανίζονται οι λεζάντες και το σημαντικότερο είναι αυτό, οι επιλογές της σύσκεψης. Μπορώ να ορίσω ποια άτομα μπορούν να παρακάμπτουν το χώρο αναμονής και λέω όλοι. Και ποιος θα παρουσιάσει, λέω προς το παρόν μόνο εγώ. Αργότερα, αν θέλω κάποιος μαθητής μου να παρουσιάσει τη δική του εργασία, θα το αλλάξω αυτό, ώστε να παρουσιάζουν όλοι. Στη συνέχεια, χρησιμοποιώ τη συνομιλία για να κάνω έναν καταιγισμό ιδεών, αφού τους μιλήσω πρώτα ότι το μάθημά μας θα είναι η Ιθάκη του Καβάφη. Κάνω μια ερώτηση στους μαθητές μου όταν ακούτε το όνομα Ιθάκη, τι σας έρχεται στο μυαλό, και οι μαθητές μου απαντούν μέσω chat και έτσι γίνεται ο καταιγισμός ιδεών. Αν θέλω να επιστήσω την προσοχή κάποιου, χρησιμοποιώ το add, εδώ βλέπω ποια άτομα συμμετέχουν και αποστέλω ένα μήνυμα ώστε να του επιστήσω την προσοχή. Αφού τελειώσει ο καταιγισμός ιδεών, εγώ αποφασίζω να κάνω διαμοιρασμό ενός βίντεο. Θα μπορούσα βέβαια να κάνω διαμοιρασμό οθόνης και να είναι μόνο η οθόνη ή να φαίνομαι κι εγώ μέσα με διάφορους τρόπους, αλλά εγώ θα κάνω διαμοιρασμό παραθύρου. Εδώ φαίνεται ένα βίντεο, είναι ο Γρηγόρης Βαλτινός, ο ηθοποιός που απαγγέλει το ποίημα Ιθάκη και προβάλλεται μια ταινία από τη ζωή του Καβάφη. Αυτό το βίντεο το έχω δημοσιεύσει στο κανάλι και βρίσκεται στα αρχεία, εκεί μπορούν να το βρουν οι μαθητές, αλλά μπορεί να το αποστείλω και από το chat και οι μαθητές μπορούν ανά πάσα στιγμή, ακόμη και αν τελειώσει το meeting, να ανατρέξουν στο chat του meeting και να βρουν το βίντεο και να το παρακολουθήσουν στο δικό τους χρόνο. Αφού τελειώσει το βίντεο, αποφασίζω να κάνω διαμοιρασμό ενός PowerPoint, το οποίο επίσης έχω δημοσιεύσει στο κανάλι, αλλά μπορώ να το αποστείλω και στο chat της σύσκεψης. Εδώ παρουσιάζω τα σύμβολα του ποίηματος, κάνω μία ανάλυση στο ποίημα και οι μαθητές μου με ακούνε και αν έχουν απορίες μου στέλνουν απορίες στο chat. Αφού τελειώσουμε το μάθημα και λύσουμε τις απορίες και γίνει μια σχετική συζήτηση και καταλήξουμε σε συμπεράσματα, εγώ αποφασίζω μέσω της συνομιλίας να αποστείλω ένα link με ένα quiz, Word Quiz. Οι μαθητές μου μπαίνουν κάνοντας κλικ στο σύνδεσμο, μπαίνουν στο quiz και παίζουν, ενώ εγώ την ίδια στιγμή βλέπω τα αποτελέσματα των απαντήσεών τους και τα κάνω διαμοιρασμό για να τα βλέπουν και οι μαθητές μου. Αφού τελειώσει το μάθημα και καταλήξουμε σε συμπεράσματα, ανακοινώνω στους μαθητές μου ότι στις συνομιλίες της κοινότητας έχω αναρτήσει ομαδικές εργασίες. Εκεί μπορεί να βρει κάθε ομάδα την εργασία της και αν έχει απορίες να αποστείλει μηνύματα και εγώ θα τους απαντήσω αναλόγως. Στη συνέχεια, αφού τελειώσει το μάθημα, πατώ αποχώρηση και αποχωρώ. Αυτά είχα να σας πω σχετικά με το μάθημα που κάνω με το Teams, το οποίο είναι και σύγχρονο και ασύγχρονο. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.